Τάσο, τι γίνεται, καλό μεσημέρι από Θεσσαλονίκη. Καλό μεσημέρι από την Τόχα. Γεια σου Τάσο, γεια σου. Χαίρετε και πάλι. Πώς είναι τα πράγματα εκεί? Ήρεμα σήμερα. Το ίδιο θα ήταν ακόμα και αν ήταν διαφορετικό το αποτέλεσμα. Είναι ότι αυτή τη στιγμή είναι μεσημεράκι, δηλαδή μια ώρα διαφορά, είναι 2 η ώρα, ο κόσμος είναι στα σπίτια του, ξεκουράζεται, το βράδυ θα έχει περισσότερη κίνηση, αλλά πάνω κάτω αυτό είναι. Ούτως ή άλλως το έχουμε πει νομίζω και την πρώτη φορά που μιλήσαμε, πως αυτή είναι η πρόθεση των διοργανωτών και της χώρας γενικά. Ένα μουντιάλ να το χαρούν όλοι, να το χαρούν οι οικογένειες. Δεν είναι ένα μουντιάλ που θα ξεσαλώσει ο κόσμος, θα μπορεί να ξεσαλώσει, θα κάνει ό,τι θέλει μεν, αλλά δεν θα είναι ένα μουντιάλ όπως το φανταζόμαστε εμείς για ακραίο ξενύχτη. Με κρεπάλες και τα λοιπά, ναι. Ναι, ακριβώς. Ήταν σαφές ότι μπορεί ο κόσμος σύντος μέχρι τη 1-2, δηλαδή χθες ήρθε να κινηθώ λίγο μετά τις 2-3 το πρωί, υπήρχε ακόμα κόσμος έξω, ο οποίος καθόταν, έτρωγε, ναι. Αλλά αυτό είναι. Έχει παίξει πολύ σημαντικό ρόλο και νομίζω σαν μέτρο απέδωσε. Και η απαγόρευση του αλκοόλ. Για το δηλαδή αλκοόλ. Δεν είχαμε επεισόδια, δεν είχαμε πράγματα, συμπεριφορές που κανείς φτάνει πιο εύκολα σε αυτές όταν θα έχει καταναλώσει και έχεις αυτά μπύρες, ας πούμε. Είναι... λειτουργεί. Σίγουρα λειτουργεί. Σίγουρα λειτουργεί. Και λειτουργεί πιο πολύ, εγώ θα έλεγα περισσότερο, στους αμύητους. Δηλαδή το να έρθει κάποιος ο οποίος είναι από την Ευρώπη, Ολλανδός, Γερμανός, Αμερικανός, Ευρώπη, Αμερικανός, Άγγλος ή οτιδήποτε, ή Αμερικανός, ο οποίος μπορεί να πιει μια-δυο μπύρες και να είναι καλά, δεν θα είναι θέμα. Το θέμα το οποίο σίγουρα ανησυχούσε είναι οι αμύητοι. Ναι. Αυτοί οι οποίοι δεν έχουν, οι οποίοι σε μια πύρα, και ο αραβικός κόσμος όχι εδώ το Κατάρ, γιατί δεν υπάρχει. Υπάρχουν βέβαια λεπτά ζώα στα ξενοδοχεία, αλλά σε χώρες όπου το αλκοόλ είναι πιο εύκολο να το βρεις, γνωρίζουν αυτές τις συμπεριφορές. Πόσο πολύ εύκολα, με μισή μπύρα ακόμα, μπορεί κάποιος με ένα ποτηράκι κρασί, το οποίο για μας θα είναι ένα συνοδευτικό για το φαγητό μας, μπορεί να χάσει καφέ, έλεγχο. Γι' αυτό δεν το θέλουμε. Το προσπαθήσαμε, μια αλήθεια, δηλαδή να δούμε αν μπορεί να λειτουργήσει. Νωρίς πριν το Μουντιάλ είχαν πάρει την απόφαση ότι θα υπάρχει, αλλά μετά είδαν ότι δεν γίνεται. Δεν δουλεύει. Οι κρίσεις είναι κάπως υψηλές, δεν θα λειτουργεί, υπήρχε ένα ρίσκο και δεν υπάρχει να χαλάσει μια πραγματικά ωραία ατμόσφαιρα. Που χαίρεσε εδώ και στο γήπεδο, βλέπετε. Οι Γάλλοι πανηγυρίζαν πάνω από την πλειοψηφία, έτσι, ήταν γύρω στους 10.000 ανάμεσα σε 50, μέσα, ανάμεσα στους ανθρώπους που αμυνά στους Μαροκινούς. Δηλαδή, εγώ πουλά κάποια παιχνίδια διαζώσεις και μεγάλα και δύσκολα παιχνίδια. Ο κόσμος πανηγύριζε, ο ένας πανηγύριζε, ο Ισπανός που έκλειγε. Δεν υπάρχει αυτό το οποίο σου λέει στην Ευρώπη. Μπορείτε να το δείτε απλά να χτίσει ιδιαίτερα στα γκολ της Γαλλίας, κάποιες φάσεις. Σηκώνεται ένας και είναι 30 γύρω του Μαροκινού. Και ουδή σκέφτεται να κάνει κάτι, να πει κάτι, οτιδήποτε. Ναι, σωστό είναι. Αυτή είναι η ατμόσφαιρα. Νομίζω ότι ό,τι ατμόσφαιρα περάσει στον κόσμο, στον επισκέπτη, αυτό θα γίνει. Ο κόσμος δεν είναι ούτε παράλογος ούτε τίποτα. Απλά ο αθλητισμός μας βγάζει συναισθήματα και από εκεί πέρα είναι θέμα πώς θα τα ελέγξουμε. Όταν λοιπόν δεν έχεις το αλκοόλ να σου επηρεάζει την κρίση, τα ελέγχεις πραγματικά. Λέγεις πραγματικότητα και στην Ελλάδα. Στον Άρης Πάουκ, το παράδειγμα. Καταλαβαίνουμε τι είναι τίποτα, αλλά. Αλλά ό,τι και να είναι, σαν άνθρωποι, μπορεί να κάτσεις με ένα φίλο σου να δεις ένα γονάρι πάω. Βέβαια. Σωστά. Δηλαδή, γιατί στο γήπεδο δεν μπορείς να κάτσεις? Τι θα γίνει? Γιατί είναι η ψυχολογία του όχλου, η μάζα, αυτό. Εδώ πέρα βρήκαν τον τρόπο. Τι να πλώσω. Τάσο, ξέρεις τι θέλω να σε ρωτήσω. Το έχω διαβάσει και το έχω ακούσει και σε κάποια ρεπορτάζ και με εντυπωσίασε ιδιαίτερα. Για το πλήθος των Αργεντινών φιλάθλων και το ότι υπήρξε, πώς να το πω, κρατική μέρημνα για να δημιουργηθούν συμφωνίες για φτηνή στέγαση των ανθρώπων που θα θελήσουν να μείνουν για πολλές μέρες εκεί. Έχεις κάτι υπόψη σου, έχεις διαβάσει κάτι, έχεις ακούσει? Ισχύει και κάτι το οποίο δεν έχει βγει προς τα έξω. Η Αργεντινή έχει τεράστιο κοινό στην Ινδία. Και συγκεκριμένα στην πόλη της Κέρλα. Η πόλη της Κέρλα είναι η πόλη που κατά κύριο λόγο έχει μουσουλμάνους στην Ινδία. Είναι μια πόλη, αν δεν κάνω λάθος, συγγνώμη κιόλας, επειδή έχουμε και εργαζομένους που είναι από εκεί, πρέπει να είναι γύρω στα 10 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλη την περιοχή της Κέρλα. Η πόλη της Κέρλα έχει 1-2 εκατομμύρια. Και όλοι αυτοί λατρεύουν την Αργεντινή. Όπως και για αυτούς. Και αυτοί φρόντισαν να έρθουν όσο νωρίτερα γίνει, γιατί έχουν επαφές με τον Κατάρ. Η Αργεντινή έκανε το ίδιο για πολύ κόσμο, με πολύ ακριβά εισιτήρια. Είναι ακριβά τα εισιτήρια για να έρθεις. Ενώ αντιθέτως από την Ινδία είναι πιο εύκολα.
Γι' αυτό βλέπουν πολλές φορές, βλέπετε, λες καλά τώρα τους αγοράσανε. Δεν τους αγοράσανε. Οι άνθρωποι ευθυνάει σε την αεροπορία και έχει συνεχείς πτήσεις από την Κέρλα για την Ντόχα όλο το χρόνο. Γιατί είναι πολύ εργαζόμενοι από εκεί. Ήρθαν να δουν την Αργεντινή. Για την Αργεντινή. Ναι. Και για τη διαμονή τη διάβασα ότι υπάρχει μια μέρη μου να δηλαδή. Ακριβώς. Οπότε έτσι ωφελήθηκαν και οι δύο. Και οι Αργεντινοί που κάθουν από τον Buenos Aires, προφανώς είναι περισσότεροι και απλώς και ακριβά, και οι Ινδοί οι οποίοι θέλουν να στηρίξουν την Αργεντινή, είναι πραγματικά φανατικοί και πραγματικά γνώστες, και οι οποίοι θα έρθουν από την Κέρλα που το ισχύει είναι πάνθυνα. Δηλαδή με 180 ευρώ, 200 ευρώ, πτήση πηγαίνελα. Ναι. Το Buenos Aires νομίζω είναι 200 ευρώ. Έχουν. Και απευθείας. Έχουν εικόνα για την ισορροπία φιλάθλων στον τελικό. Τι θα είναι, 70-30 ας πούμε. Νομίζω αν κρίνουμε από το χθεσινό, που αυτό ήταν από τα λίγα σημεία τα οποία δεν είναι, αλλά εκεί θα δεχτώ λίγο του όχι την αντίδραση, παιδιά, αλλά και πάλι δεν είναι σωστό, το αποδεκτό. Αποδοκιμάστηκε ενός εθνικής Γαλλίας. Okay, το Μαρόκο έχει άλλα θέματα με τη Γαλλία ιστορικά, okay, αλλά την άλλη, στο τέλος της ημέρας όλοι μιλάνε γαλλικά. Περισσότεροι Μαρκοί που ζουν εκτός του Μαρόκου είναι ζουν στη Γαλλία. Αλλά οκ, okay, αυτά είναι θέματα δικά του πλέον. Νομίζω ότι ο Μέση είναι αυτός, και όχι τόσο, δεν ξέρω αν θα είναι Αργεντινή θέμα. Είναι ο Μέση. Ναι. Νομίζω θα είναι 90-10. Ναι, ναι. Το Κατάρ θα μπορούσε να πει ότι θα ήθελε Γαλλία, γιατί είναι ο Εμπαπέ. Ναι. Είναι η Παρίσι Σεν-Ζερμάν. Σωστό αυτό, αν το σκέφτηκα, βέβαια. Η χώρα, η Κατάρ Ινβέστ στον χώρο και έχει επενδύσει στην Παρίσι Σεν-Ζερμάν. Έχεις ναι. Έχει ενδιαφέρον. Επίσης η επίσκεψη Μακρόν, ο οποίος μάλιστα τώρα κυκλοφορεί και στην πόλη, με πολύ με ασφάλεια, δηλαδή χθες ήταν στο Σούπα Κίφστη, γιατί και ο Γρόπας δεν μπορεί φύλαφη. Είχε ασφάλεια μέσα, αλλά μην παρεστεί και τρελό όπως ήταν στην Ευρώπη. Ανεβάζει πόντους για τη Γαλλία. Αλλά είναι θέμα πως οι Μαροκινοί που έχουν ληστήρια πως θα αντιδράσουν αυτοί. Αν δηλαδή, γιατί στο τέλος της ημέρας αισθάνονται πολύ πιο κοντά στους Γάλλους από τους Αργεντινούς. Ό,τι και αν δεν συμπαθιούνται ή έχουν κατάληψη, είναι η γλώσσα τους, για πολλούς είναι κοντά στη δεύτερη πατρίδα, είναι ενδιαφέρον. Αν μου λέτε για καθαρά αριθμούς εντός χώρας, θα είναι 90-10. Μάλιστα. Αλλά νομίζω ότι μπορεί να πάει εκεί. Το 70-30-80-20 δεν φαίνεται απίθανο. Θα πάω στο 90-10. Λόγω μέση ναι. Είναι και ιστορία που φέρα. Στο κομμάτι το διοργανωτικό υπήρχε και ένας στόχος. Δηλαδή για την επισκεψιμότητα, για την πώληση των εισιτηρίων, για τα χρήματα που θα έβγαζε από όσα δαπάνησε η χώρα για τη διοργάνωση, τους βλέπεις ευχαριστημένους. Από τα εισιτήρια ναι, 100%. Από την επισκεψιμότητα περιμένανε πιο πολύ κάποιες χώρες από την Ευρώπη. Τους εντυπωσίασε πάρα πολύ η Λατινική Αμερική, την οποία δεν περιμέναν. Πάντως είναι η μεγάλη έκπληξη ως τώρα Μεξικό, η Κεντρική και η Λατινική Αμερική. Από την Ευρώπη περιμέναν τους Άγγλους, περιμέναν τους Γερμανούς και περιμέναν και Γάλλους, οι οποίοι Γάλλοι έρχονται σιγά σιγά και θα έρθουν. Για να υπάρχει το 10%. Ναι. Αλλά ίσως γιατί υπάρχει μια μια επεξήγηση ότι οι Γάλλοι περιμένουν ότι θα πάνε μακριά. Ενώ οι Άγγλοι θεωρητικά δεν ξέραν που πάνε. Οι Άγγλοι έχουν πάρει στήρια πολλά για ημιτελικούς τελικούς. Τάσο, να σε ρωτήσω κάτι άσχετο με το παγκόσμιο κύπελλο. Αυτή η διοργάνωση που επιβεβαιώνει και στη χώρα εκεί, τι διεισδυτικό πράγμα είναι το ποδόσφαιρο σε όλο τον πλανήτη. Μπορεί, λες, να τους βάλεις στη διαδικασία να φύγουν σε επενδύσεις ποδοσφαιρικές εκτός Γαλλίας, εκτός Paris Saint-Germain, να δούμε δηλαδή και σε άλλες χώρες ήδη. Να... Μα έχουν ήδη. Έχουν αγοράσει. Υπήρχε το πρόγραμμα της Εθνικής Κατάρ, μπορεί να έδειξε πολύ κακή εικόνα, αλλά στην πραγματικότητα δεν πάμε να είναι ακόμα πρωταθλήτρια Ασίας, το οποίο θα σε εκτός ένα χρόνο θα διεξαχθεί στην Ντόχα, με 32 ομάδες. Έχουν ήδη προχωρήσει σε επενδύσεις σε μικρές ομάδες της Ισπανίας και Βελγίου με σκοπό να αναπτύξουν επέκτες. Αυτό κάπου πήγε καλά, κάπου δεν πήγε. Από ό,τι φαίνεται τελικά δεν πήγε. Δεν προχώρησε όπως το θέλαν. Δεν υπήρξε πάνω. Για την Aspire λες, την Ακαδημία. Για την Aspire την Ακαδημία. Είχε βάλει από τη σκέπη της μια βελγική ομάδα και μια Ισπανική. Έχουν προσπαθήσει μέσω Paris Saint-Germain, τώρα γίνονται κάποιες ακαδημίες.
θα υπάρχουν επενδύσεις, αλλά μην φανταστεί κάποιος ότι θα γίνει κάτι παρόμοιο με την Παρή. Δηλαδή δεν θα έρθουν να πάνε σε μια χώρα και να πούμε να πάμε να πάρουμε. Όχι, θα το κάνουμε. Ναι. Καλά, εντάξει, αυτό με την Παρή είναι το εμβληματικό. Δεν θα το χτυπήσουν κιόλας με τα ίδια αυτά λεφτά. Γιατί δεν το θα πάνε στην Αγγλία, ας πούμε. Δεν θα πάνε... Η Αγγλία θεωρητικά είναι πιο προσοδοφόρα. Δεν θα πάνε στην Αγγλία, δεν θα πάνε στην Ισπανία. Νομίζω ότι δεν έχουν. Νομίζω ότι με το ποδόσφαιρο θα κρατήσουν τα κεκτημένα και αυτό είναι. Τώρα στο μπάσκετ είναι μια διαφορετική ιστορία. Υπάρχουν αρκετά πράγματα που συζητώνται, κυρίως για το NBA. Και έχουμε έναν Έλληνα εκεί που τους λέει πάρτε ρε παιδιά ελληνικές ομάδες. Εμείς είμαστε όμως, εμείς θέλουμε να δείξουμε τον μπάσκετ στη χώρα, ότι κάνουν παρά έξω είναι δικό τους. Αλλά θα πρέπει να έχει, είμαστε που λένε, να υπάρχει λόγος γι' αυτό. Να υπάρχει βάση γι' αυτό. Κάποτε υπήρχε ενδιαφέρον, υπήρχε μια κουβέντα για μια ελληνική ομάδα, είναι αλήθεια, στο μπάσκετ. Και όταν ρωτήσανε, είναι παλιά όμως αυτό, δεν είναι καινούργιο. Τι παίρνουμε, τους είπαν παίρνετε ένα σήμα. Το οποίο είναι σημαντικό, τεράστιο. Τι άλλο, τίποτα. Όταν η Παρή πάει και σου δίνει γήπεδα, προσβάσεις το ένα το άλλο, αυτοί που είναι σύμβουλοι τους και που δεν είναι ούτε Έλληνες, δηλαδή που δεν είναι Έλληνες, είναι σίγουρα μεγάλες εταιρείες παγκόσμιες, έχουν κουτάκια τα οποία πρέπει να πληρώσουν. Για παράδειγμα, δεν υπάρχει καλύτερη επένδυση από να επενδύσεις σε μπάσκετ, στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, γεμάτα. Ποια είναι αυτά. Να επενδύσουν για ποιο λόγο. Τι θα κερδίσουν από αυτό. Ναι, ωραία, να γνωρίζω, κλαπα-κλάπα και νίκες και μετά. Την Ευρωλίγα, επειδή έχει γίνει μια πολύ καλή κουβέντα και την Ευρωλίγα γενικά, γιατί πριν από δύο χρόνια σταμάτησε να προβάλλει το σύμπτωμα στο Κατάρ και σε όλη την Ευρωλίγα, πολλά από την Ευρωλίγα. Όταν τους είπα κάποιος που ήταν καλεσμένος και λέει παιδιά, όλοι αυτοί μπαίνουν μέσα από 10 έως 40 εκατομμύρια, κάποιος είναι ένας που ασχολείται και όλας και με τα επενδυτικά λέει, είναι αλήθεια αυτό. Και λέει, κι εμείς χάνουμε, αλλά άλλο να χάνεις την Παρή, δηλαδή Champions League με αυτά, γιατί εκεί είναι και ένα άλλο μέσο επικοινωνίας της χώρας, κι άλλο να χάνω ως Εφές Πίλσεν που με ξέρουν 50 άνθρωποι. Και δεν καταλαβαίνω, Ελλάδα δεν υπάρχει κόσμος, αλλά τους στάθηκαν από την ΕΦΕΣ. Το οποίο δεν έχει ούτε κοινό συγκεκριμένο, ούτε τίποτα. Πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα, Είναι ένα παιχνίδι χασούρας. Και ήδη μπορεί να πει κάποιος να θέλει την αποθέωση, αλλά όταν πλέον όλες αυτές τις επενδύσεις ελέγχονται από συγκεκριμένους συμβούλους, δεν πρόκειται να γίνει. Δοκιμάσαν στη Γαλλία. Θέλαν να τους πιέσουν να πάρουν και ο Πάρκερ κάποια στιγμή και να πάρουν την Παρή στο μπάσκετ. Δεν έβγαινε για να κάνουν κάτι. Δεν υπήρχε συγκεκριμένο πλάνο τι να κάνεις. Πώς θα κερδίσεις, πώς θα εισπράξεις. Ναι, γιατί είναι business τώρα, ό,τι και να λέμε, οι άνθρωποι βλέπουν και business. Ακριβώς. Στο ποδόσφαιρο έχουν και λίγο το ήρτζι τους, θα δω μπάλα. Μπάσκετ δεν είναι το πρώτο τους άθλημα. Σωστά. Έτσι είναι. Είναι το τέταρτο στη χώρα. Το αγαπάνε όσοι το αγαπάνε, πραγματικά. Το τέταρτο. Ποδόσφαιρο πρώτο μετά. Είναι πάρα πολύ μεγάλη αγάπη που έχουν σε στίβο. Στίβο. Και μετά είναι handball volley ανάλογα τις γιατί στα σχολεία οι γονείς παίζανε αυτά τα αθλήματα. Α, από μικρή και έγινε παράδοση. Ο αραβικός κόσμος παίζει πολύ volley και handball. Αλήθεια είναι αυτό. Λόγω αναστημάτων και λόγω Αμερικανών δεν πολύ παίζανε. Αλλά handball και volley έχουν μεγάλη αγάπη. Δηλαδή τώρα το χειμώνα θα φύγει ο κόσμος και θα πάνε στις ερήμους, στις εκτάσεις που νοικιάζουν. Θα δείτε, παντού υπάρχει ένα δίκτυο του βόλεϊ. Και θα πάνε να παίξουν βόλεϊ. Α, μπράβο. Με τον Κότρα, με τον Θόμπ θα πάνε να παίξουν βόλεϊ. 6-6 θα πάνε να παίξουν βόλεϊ. Είναι μετά πριν το γλυκό φαγητό θα παίξουν βόλεϊ. Έτσι είναι η κουλτούρα τους, έτσι είναι το εθιμό τους. Οπότε, αυτό ακριβώς. Έτσι λειτουργούν. Ωραία. Γι' αυτό και είναι σημαντικό αυτά που μπορούμε να κάνουμε στο μπάσκετ. Βέβαια. Είναι σημαντικό, ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Τόσο ξέρουμε ότι οι υποχρεώσεις δεν σταματούν, ευχόμαστε να έρθουν έτσι τα πράγματα ώστε να βολέψει να δεις τον τελικό. Είναι δύσκολο, γιατί είναι η τελευταία μέρα της προετοιμασίας μας. Και είναι πολύ σημαντική μέρα, γιατί μετά η Εθνική πάει ένα μήνα. Ξεκινάμε από Δευτέρα, ξεκινάμε αμέσως τις υποχρεώσεις για κύπελλο το τοπική λίγκα. Είναι πολύ σημαντική η τελευταία προπόνηση. Και είναι ακριβώς δυστυχώς λόγω των γραμμάτων. Πρώτα η δουλειά. Πρώτα η δουλειά μετά η διασκέδαση. Ωραία. Προηγείται η εθνική μας. Έτσι. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ, Τάσο. Να είστε καλά. Και εσύ να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ.